Ρομποτική. Ένας νέος τομέας τεχνολογίας που αναπτύσσεται με γοργούς ρυθμούς και σύμφωνα με τους ειδικούς θα παίξει καθοριστικό ρόλο στο μέλλον. Κάνουμε τις συνδέσεις επάνω και μέσα από κάποια άλλα κυκλώματα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε κίνηση και να μπορέσουμε να δουλέψουμε συστήματα σε μια βιομηχανία. Στην σύγχρονη εποχή, τα παιδιά από πολύ μικρή ηλικία έρχονται σε επαφή με την τεχνολογία, χρησιμοποιώντας σε καθημερινή βάση τις εφαρμογές της. Σημαντικό όμως είναι να τους δοθεί η δυνατότητα, μέσα από συγκεκριμένα προγράμματα μάθησης, να κατανοήσουν τα θεμέλια της ηλεκτρονικής μηχανικής και του προγραμματισμού. Γι' αυτό το λόγο δημιουργήθηκε το εργαστηριακό επιμορφωτικό πρόγραμμα Ρομποτική για Μαθητές, που διοργανώνει ο τομέας ηλεκτρονικών του πρώτου εργαστηριακού κέντρου Ηρακλείου. Το πρόγραμμα έχει ως στόχο τη γνωριμία των μαθητών με τη ρομποτική, την πρόσληψη γνώσεων ηλεκτρονικής τεχνολογίας, μηχανικής και προγραμματισμού, αλλά και την ανάπτυξη δεξιοτήτων και ικανοτήτων. Δώσε σε ένα παιδί ένα ρομπότ και θα ασχοληθεί δημιουργικά για μια ολόκληρη ώρα. Δίδαξέ του πώς να το φτιάξει και θα ασχοληθεί δημιουργικά για μια ολόκληρη ζωή. Βρισκόμαστε στο Εργαστηριακό Κέντρο Ηρακλείου. Μαζί μας είναι η κυρία Μαρίνα Μπατζανακάκη, καθηγήτρια της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης στον τομέα των ηλεκτρονικών. Είναι δημόσιο το εργαστήριο, κυρία Μαρίνα? Ναι, είναι δημόσιο και φιλοξενεί τα εργαστήρια όλων των επαγγελματικών λυκείων του Ηρακλείου. Το εργαστηριακό κέντρο έχει τόσο καλό εξοπλισμό, θα έλεγα και κορυφαίο στην Ελλάδα. Διαθέτει 6 ρομποτάκια και πρόσφατα πήραμε και 2 καινούρια μοντέλα. Είναι αρκετό για να κάνεις μία τάξη των 18 ατόμων, γιατί είναι 3 παιδιά ανά ρομποτάκι. Είναι ένα project πιλωτικό, το οποίο ξεκινήσαμε να δείξουμε την τεχνολογία της ρομποτικής στα παιδιά του Δημοτικού. Δεν ξέραμε πώς θα τα επεξέλθουν. Το μάθημα έδειξε πάρα πολύ θετικά αποτελέσματα, γιατί τα παιδιά έρχονται με όρεξη, ενθουσιάζονται. Φανταστείτε ότι κάνουν 2ωρο με το ρολόι μάθημα, όχι 2-45 λεπτά, και πάλι δεν θέλουν να φύγουν, χωρίς διάλειμμα. Σε πρώτη φάση αυτό που μας λένε τα παιδιά ερχόμενοι εδώ είναι ότι η ρομπότ είναι κάτι ανθρωπόμορφο. Ενώ από το πρώτο μάθημα τους δείχνουμε ότι ρομπότ μπορεί να είναι μια οποιαδήποτε συσκευή που παίρνει πληροφορίες, τις επεξεργάζεται και κάνει κάτι άλλο. Άρα αυτό όλο είναι που προσπαθούμε να περάσουμε στα παιδιά μέσα από τις κατασκευές τους, να τους δείξουμε πώς μπορούν να συναρμολογούν τα διάφορα μέρη, όπως κινητήρες, αισθητήρες κτλ. Και να βγάζουν ένα αποτέλεσμα, να επιλύουν κάποια προβλήματα. Δεν υπάρχει ως σχολικό μάθημα εκπαιδευτική ρομποτική? Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν υπάρχει, ενώ σε άλλες χώρες του κόσμου όπως της Ανατολικής Ασίας, Ιαπωνία, Κορέα, διδάσκεται κανονικά. Στόχος είναι μελλοντικά να μπορέσει να μπει και αυτό στα δημοτικά σχολεία, ίσως στην ευέλικτη ζώνη, ώστε τα παιδιά να έχουν τη δυνατότητα να παράγουν. Μέσα από τα σεμινάρια κατασκευής και προγραμματισμού ρομπότ, σκοπός είναι να επιτευχθεί η ανάπτυξη της δημιουργικότητας και της φαντασίας, της ελεύθερης έκφρασης και του ερευνητικού ενδιαφέροντος των μαθητών. Με τον τρόπο αυτό, τα παιδιά θα αποκτήσουν γνώσεις που θα μπορούν να αξιοποιήσουν αργότερα στην οργάνωση διάφορων προγραμμάτων και projects στα σχολεία τους. Παράλληλα, τα παιδιά μαθαίνουν να εργάζονται σε ένα ομαδικό και συνεργατικό πλαίσιο. Γνωρίζουν την έννοια και τις βασικές αρχές της ρομποτικής και εξοικειώνονται με τις βασικές αρχές της ηλεκτρονικής, της μηχανικής και του προγραμματισμού. Τα παιδιά, όταν σχεδιάζουν, κατασκευάζουν και προγραμματίζουν ένα ρομπότ, έχουν την ευκαιρία να μάθουν παίζοντας, αλλά και να αναπτύξουν δεξιότητες. Η εκπαιδευτική ρομποτική, εκτός από το γνωστικό τομέα, έχει θετικές επιπτώσεις και στο συναισθηματικό αλλά και στο κοινωνικό. Ένα παιδί αυξάνει την αυτοεκτίμηση, την αυτοπεποίθηση αλλά και την κοινωνικοποίησή του. Τα παιδιά τα βοηθάει να καλλιεργηθούν κάποιοι τομείς, όπως η χωροαντιληπτική τους, η επίλυση προβλήματος. Σε πρωταρχικό στάδιο, τι ακριβώς εξηγείται στα παιδιά? Λοιπόν, εξηγούμε στα παιδιά ότι αυτό είναι η υπολογιστική μονάδα, ο εγκέφαλος, που παίρνει πληροφορίες από τους αισθητήρες και δίνει εντολές στους κινητήρες.
Όταν λοιπόν καταλάβουν αυτό, αρχίζουμε σταδιακά να κάνουμε τις πρώτες απλές κατασκευές. Δηλαδή να χρησιμοποιούν ένα κινητήρα, να παίρνουν εντολή από ένα αισθητήρα. Μετά βάζουμε και δεύτερο στα επόμενα μαθήματα, μετά και τρίτο κινητήρα και περισσότερο από ένα αισθητήρες. Με αποτέλεσμα να γίνονται οι κατασκευές μας πιο πολύπλοκες. Αυτή εδώ είναι ένα αυτοκινητάκι που ακολουθεί τη γραμμή και έχουμε πει το θέμα που πρέπει να λύσουν τα παιδιά είναι ότι ενώ ακολουθεί τη γραμμή, αν βρει εμπόδια, μπορεί να είναι κάποιες μπάλες πάνω στη γραμμή, να τις απετάξει, να τις βγάλει. Αυτό είναι το κατασκευαστικό κομμάτι. Πρώτα δεν το φτιάχνουν, δεν το προγραμματίζουν. Πρώτα πρέπει να σκεφτούν τι μέρη θα πρέπει να έχει η κατασκευή τους. Σύμφωνα με το τι ζητάμε σαν αποτέλεσμα. Αυτό γίνεται στον υπολογιστή. Ναι, τώρα όμως είναι δικό τους θέμα πώς θα τα συνθέσουν αυτά τα δύο. Και εδώ μπαίνει η δημιουργικότητα, δηλαδή. Πρέπει δηλαδή. Ευρετικότητα. Ναι, εμείς στα πρώτα μαθήματα τους δείχνουμε σταδιακά κάποια πράγματα, όμως όταν έρθει η ώρα να λύσουν το πρόβλημα, πρέπει να κάνουν σύνθεση αυτών των πραγμάτων για να καταλήξουν στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Και ανάλογα την κατασκευή που θα χρησιμοποιήσουν, θα είναι και ο προγραμματισμός. Ο αριθμός των αιτήσεων ξεπέρασε τις προσδοκίες των διοργανωτών. Ένας νέος κύκλος σεμιναρίων όμως θα ξεκινήσει για όσους μαθητές επιθυμούν να γνωρίζουν τον κόσμο της ρομποτικής. Οι γονείς ενδιαφέρονται, θέλουν το παιδί τους να μάθει και αυτή τη διαφορετική διέξοδο. Αν σας πω ότι το πρώτο τμήμα ήταν για 15 άτομα, τελικά πήραμε 18 και οι αιτήσεις ήταν 120, δείχνει από μόνο του ότι πάρα πολλοί γονείς ενδιαφερθήκανε. Γίνονται και διαγωνισμοί. Έχουμε τον παγκόσμιο διαγωνισμό και μάλιστα η Ελλάδα έχει και κάποιες διακρίσεις σημαντικές. Αυτό είναι κάθε χρόνο με ένα συγκεκριμένο θέμα που ορίζεται, συνήθως Νοέμβριο ή Δεκέμβριο. Είναι ο κλάδος του μέλλοντος. Τα παιδιά δηλαδή, ίσως από μικρή ηλικία, έχουν αρχίσει να σας λένε πως θα ήθελα να ασχοληθώ μεγαλώνοντας με τη ρομποτική. Βλέπουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από τα παιδιά και βλέπουμε την επιμονή που δείχνουν, δηλαδή όταν είναι σε ένα μάθημα 2 ώρες και συνεχίζουν, όταν αγωνίζονται να λύσουν ένα πρόβλημα για πολλή ώρα και επιμένουν, προσπαθούν να βρουν νέες λύσεις, λειτουργεί η εφευρετικότητά τους, αυτό σημαίνει ότι έχει μέλλον. Στην καθημερινή μας ζωή η ρομποτική βρίσκεται παντού, αλλά δεν το γνωρίζουμε. Πείτε μας μερικά παραδείγματα. Από το φωτοτυπικό που έχουμε, ένα εκτυπωτή που έχουμε σπίτι μας, ένα μηχάνημα που κάνουμε ανάληψη χρήματα από την τράπεζα, μέχρι και ιατρικά μηχανήματα, οι αυτοματισμοί σε ένα εργοστάσιο που μπορεί να έχει... Θεωρείτε πως μία μέρα θα γίνονται όλα από το ρομπότ? Όχι ακριβώς. Θα αντικαταστήσει δηλαδή το ρομπότ τον άνθρωπο? Όχι, δεν νομίζω. Και πώς μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι ένα παιδάκι κάνει σωστή χρήση του υπολογιστή στην σημερινή κοινωνία? Είναι δύσκολο και θέλει και έλεγχο από τους γονείς, απλά μέσω αυτού το πρόγραμμα για τα ρομπότ είναι πολύ φιλικό, είναι εικονίδια, που στην ουσία είναι και ένας πρώτος τρόπος για να έρθουν σε επαφή με τον προγραμματισμό. Δηλαδή, θεωρώντας το ως παιχνίδι, Τα σεμινάρια ρομποτικής για μαθητές στοχεύουν στην καλλιέργεια της δημιουργικότητας των παιδιών και στη διερεύνηση της αναλυτικής και συνθετικής τους σκέψης. Αποτελεί έτσι έναν άκρως εναλλακτικό τρόπο διαβίου μάθησης, αλλά και ένα διαδραστικό παιχνίδι που ξετελένει τα παιδιά και τα κάνει να ανυπομονούν για το επόμενο μάθημα. Καταπληκτικό. Το βίντεο. Είναι εντυπωσιακότατα αυτά που φτιάχνουν τα παιδιά. Θέλω να πω ένα τεράστιο μπράβο σε αυτούς τους δημοσίους υπαλλήλους που είναι στο στόχαστρο εδώ
και 2 χρόνια που από το περίσσευμα του χρόνου τους έχουν συγκεντρώσει και έχουν φτιάξει αυτή την κυψέλη των παιδιών που είναι τα μυαλά του αύριο. Δωρεάν. Έτσι Δωρεάν, ακριβώς. ναι. Πολύ σημαντικό. Και η ρομποτική, πριν πεις αυτό που θέλεις, είναι μέσα στη ζωή μας παντού, αν όχι παντού, σε πάρα πολλές καθημερινές μας χρήσεις. Και είναι πάρα πολύ όμορφο τα παιδιά του αύριο, από πολύ μικρή ηλικία, να μαθαίνουν να χειρίζονται αυτούς τους μηχανισμούς. Έτσι, το μόνο όφελος από όλα αυτά τα σεμινάρια είναι τα επόμενα επιτεύγματα για το μέλλον και τίποτα περισσότερο από τους ανθρώπους που πραγματικά βοηθούν σε αυτό το λιθαράκι, έτσι, για την εξέλιξη του κόσμου, αν θέλετε. Είναι σημαντικό. Μακάρι αυτά τα λαμπρά παιδιά να τους δοθούν ευκαιρίες και όταν γίνουν φωτεινά μυαλά μετά τις σπουδές τους να μην φύγουν στο εξωτερικό. Λοιπόν, τόση ώρα όσο βλέπαμε το βίντεο, εσείς είχατε τη δυνατότητα να βλέπετε και τα τηλέφωνα, αν ενδιαφέρεστε, που μπορείτε να καλέσετε, και το mail, αν θέλετε να στείλετε μία αίτηση, εάν και εφόσον το παιδί σας είναι γκατζετάκια, του αρέσουν όλα αυτά, ασχολείται, περνάει πολλές ώρες κατασκευάζοντας, δημιουργώντας. Μην νομίζετε ότι είναι μόνο για αγοράκια και για κοριτσάκια, είναι για όλα τα παιδάκια. Και μάλιστα η αναλογία μας λένε, η ειδική είναι 50-50, δεν έχει σημασία. Και για μικρά παιδιά, έτσι, γιατί έτυχε να δούμε λίγο μεγαλύτερα παιδιά στο βίντεο, αλλά είναι και για πολύ μικρές ηλικίες. Ξεκινάμε και αυτό είναι το βασικό, από εκεί θέλουμε να ξεκινήσουμε, από το δημοτικό, μεγαλύτερες τάξεις, 5η-6η, ώστε να μπορούν να αφομοιωθούν όλα αυτά τα πράγματα και να μπορέσουν να εξελιχθούν. Ο κύριος Γκασγκούτης Γιώργος είναι αυτός ο οποίος θα πάρετε τις πληροφορίες εφόσον θέλετε, και οι άνθρωποι που μας μίλησαν, οι δάσκαλοι και οι καθηγητές στο βίντεο, τους ευχαριστούμε πολύ που κάνουν τα μαθήματα. Πολύ ωραίο. Και τους ευχαριστούμε και διπλά, γιατί εκείνοι μας εντόπισαν, εκείνοι μας βρήκαν, μας ενημέρωσαν ότι κάνουν όλη αυτή τη δουλειά. Ναι, κάναμε αρκετό καιρό μέχρι να συντονιστούμε και να τους επισκεφθούμε, αλλά νομίζω άξιζε τον κόπο. Υποκλεινόμαστε. Καλοί μας δάσκαλοι.